Στο θαυμάσιο βιβλίο Αμαρτωλών Σωτηρία διάβασα μια πολύ όμορφη αληθινή ιστορία που θα ήθελα να τη μοιραστώ μαζί με όλους εσάς που ευλαβείστε τη μητέρα Παναγία. Κάποια ενάρετη γυναίκα είχε δύο όμορφες κόρες, τις οποίες δίδασκε να πορεύονται την εν Θεό ζωή και να τρέφουν την ίδια ευλάβεια στην Παναγία, όπως έκανε και η ίδια μέχρι τότε. Όταν πέθανε ο άντρας της, πτώχευσε και μη έχοντας χρήματα να παντρέψει τις κόρες της, φοβόταν μήπως εξ ανάγκης προδώσει την τιμή τους. Τότε, έχοντας βαθιά πίστη στο Θεό, πήγε με τις κόρες στην εκκλησία, στάθηκε μπροστά στην εικόνα της Περαγίας Θεοτόκου και της είπε με δάκρυα: «Δέσποινα των αγγέλων, μητέρα των ορφανών και των φτωχών βοήθεια, με όλη μου την ψυχή, παραδίδω στην αγιά σκέπη και δαιμονία σου αυτές τις δύο ορφανές κόρες. Στο εξής, εσύ να τις κυβερνάς, διότι εγώ δεν μπορώ πια να τις φυλάξω χωρίς να προκαλέσω ζημιά στην ψυχή και το σώμα τους, επειδή είμαι πολύ φτωχιά και άμπορη. Σε εκετεύω, κατά την άπειρη ευσπλαχνία σου, στο εξής, εσύ να τις σκεπάζεις με τη θεία πρόνοιά σου και να τις διαφυλάτεις, ώστε να μην μολύνουν την παρθενία τους μόνο και μόνο από ανάγκη». Αφού είπε αυτά τα λόγια, η ευλαβής μητέρα πήρε τα χέρια των θυγατέρων της και τα άγγιξε με τα χέρια της Παναγίας πάνω στην ιερή εικόνα, ως ένδειξη συμφωνίας. Με αυτόν τον τρόπο, ανέθεσε στην Παναγία να είναι η μητέρα τους από την ώρα εκείνη και όχι πλέον η ίδια. Μετά από αυτή την πράξη, επέστρεψαν όλοι στο σπίτι τους. Μόλις πλησίασαν την πόρτα, είδαν ένα στραπόμορφο νέο να κρατάει ένα βαλάτιο γεμάτο με αργύρια και να λέει στη μητέρα: «Η ουράνια Βασίλισσα σου τα στέλνει αυτά τα χρήματα για να φροντίσει τις κόρες σου». Η γυναίκα πήρε με γνωμοσύνη το δώρο της Παναγίας. Έπειτα γονάτισε να την ευχαριστήσει για την άμεση ανταπόκρισή της και τη θαυμαστή βοήθεια, ενώ ο άγγελος έφευγε για τους ουρανούς. Αυτά τα χρήματα η γυναίκα τα ξόδεψε για να αγοράσει ρούχα και όλα τα αναγκαία για τη ζωή των θυγατέρων της. Οι πονηρές γειτόνισσες όμως, που ήξεραν την προηγούμενη φτώχεια τους, τις κατέκριναν και τις δυσφημούσαν με άδικα και αισχρά λόγια. Έλεγαν ότι η μητέρα τους τις εξέδιδε σε κάποιον πλούσιο για να παίρνει χρήματα. Όταν άκουσε η ευλαβής αυτή η γυναίκα τις συκοφαντίες, λυπήθηκε πολύ. Όσο περνούσαν οι μέρες, τόσο αύξαναν και τα κουτσομπολιά, μέχρι που τα έμαθαν όλοι πια στην πόλη. Μη υποφέροντας άλλο πια τα λόγια του κόσμου, είπε στις κόρες της: «Πηγαίνετε, κόρες μου, στην πολυέσφλαχνη μητέρα σας και οικετεύσατε τη με δάκρυα και ταπεινή καρδιά, η αγαθότητά σας να σας βοηθήσει να λυτρωθείτε από τις γλώσσες των ανθρώπων. Εάν το ζητήσετε με βαθιά πίστη, τότε εκείνη η πολυέλεος μητέρα θα σας ακούσει, όπως μας άκουσε και την προηγούμενη φορά και μας βοήθησε». Στη μητρική της παρακίνηση υπάκουσαν αμέσως οι κόρες, και αφού έφτασαν στον ιερό ναό, έκαναν όπως τις δίδαξε η μητέρα τους. Προσευχήθηκαν με πολλά δάκρυα και θερμή πίστη, και έπειτα επέστρεψαν πάλι πίσω στο σπίτι τους, ελπίζοντας ότι θα τους στείλει πάλι η Παναγία την απαραίτητη βοήθεια. Έτσι και έγινε. Η κουροτρόφος Βασίλισσα δέχτηκε την ταπεινή οικεσία και τα δάκρυα των μικρών κοριτσιών και τις δικαίωσε θαυματουργικά. Σε μια γιορτή που ήταν μαζεμένη όλη η πόλη στην εκκλησία της Μητρόπολης και ένας πνευματικός έκανε διδασκαλία, ήταν εκεί και η μητέρα με τις δύο κόρες της. Στη μέση της διδαχής, και ενώ ο διδάσκαλος ξεκουραζόταν λίγο, βλέπουν όλοι ένα ωραιότατο άγγελο να μπαίνει από ένα παράθυρο κρατώντας στα χέρια του δύο ωραία και θαυμάσια στεφάνια από λευκά τριαντάφυλλα και άλλα βοδιαστά άνθη. Πλησιάζει τις δύο αυτές νέες και τους λέει: «Αυτά τα δύο ευωδιαστά στεφάνια από άνθη σας τα στέλνει η Βασίλισσα των Ουρανών ως σημείο της παρθενίας σας». Λέγοντας αυτά τα λόγια, τους έβαλε τα στεφάνια στο κεφάλι τους και έπειτα έγινε άφαντος. Αλήθεια, φαντάζεστε τι ευφροσύνη ένιωσαν οι νέες και τι έκπληξη όλοι οι παρευρισκόμενοι. Η διδαχή έμεινε ατέλειωτη. Ο αρχιερέας μαζί με τους άρχοντες έσπευσαν αμέσως να σπαστούν τα ουράνια αυτά στεφάνια. Ο κόσμος συναγωνιζόταν ποιος θα πενέψει πιο πολύ αυτές τις νέες. Έπειτα όλοι μαζί τις συνόδεψαν με τιμές στο σπίτι τους. Εκείνες, παρόλες τις τιμές που δέχτηκαν, δεν έδειξαν διόλου καινοδοξία ή υπερηφάνεια, αλλά με πολύ ταπείνωση ευχαρίστησαν τη Βασίλισσα των Ουρανών. Ο αρχιερέας, μαζί με τους μεγιστάνες της πόλης, ξόδεψαν αμέτρητα πλούτη και έκτισαν δύο μοναστήρια στο όνομα της Περαγίας Θεοτόκου. Μετά ψήφισαν την κάθε μία κόρη ως ηγούμενη για το κάθε ένα μοναστήρι. Εκεί οι κόρες της Παναγίας έζησαν ενάρετο βίο και πολλές άλλες θυγατέρες αρχόντων από διάφορες πόλεις, ακούγοντας την καλή τους φήμη και θεάριστη πολιτεία, εγκατέλειπαν τα πλούτη τους και τη μάταια δόξα για να δώσουν υπακοή στα μοναστήρια τους. Μάλιστα, τόσο αυξήθηκαν οι αφαιρεωμένες ψυχές μέσα σε αυτά τα μοναστήρια και όλοι έτρεφαν τόσο μεγάλη ευλάβεια, ώστε θεωρήθηκε ότι ήταν μεγάλη τιμή και μακαριότητα να συνταχθεί κανείς στα ευλογημένα εκείνα μοναστήρια. Η ώρα της τελευταίας της κάθε ηγουμένης ήταν αγιότατη, και ενώ τα άγια λείψα να τους ευωδίασαν, οι μακάριες τους ψυχές αναχώρησαν για τη βασιλεία των ουρανών. Με τις πρεσβείες τους, εκεί ευχόμαστε και όλοι μας να συνευρεθούμε. Αμήν. Ας ζητήσουμε όλοι μας από την Παναγία να γίνει η μάνα μας
και να μας αναλάβει όλους υπό την προστασία της.